Οι πρόγονοί μας, ορίζοντας τη φύση σαν αυτό που είναι, και μάλιστα φύση ιερά, την είπαν έτσι γιατί την ετυμολόγησαν ακριβώς από αυτή που φύει, αυτή που δίνει ακριβώς ζωή, δίνει ανάδυση σε πράγματα, αυτή που γεννά πράγματα. Ο πολιτισμός μας, η θρησκεία μας, η παράδοσή μας είναι εστιασμένη πάνω στη φύση και ακριβώς πάνω σε αυτή την ιερότητα που εκφράζει η φύση. Ασχοληθήκαμε βλέποντας αυτή την ιερότητα παντού πάρα πολύ με τη μορφή. Τιμήσαμε όσο κανένας άλλος λαός στην διαχρονική ιστορία της ανθρωπότητος, όσο κανένα άλλο έθνος, την μορφή. Λατρέψαμε τη μορφή σε όλες τις εκδηλώσεις. Την καλλιεργήσαμε, την επεξεργαστήκαμε και από ένα σημείο και μετά μανιωδώς εκφράσαμε την έννοια του ωραίου στη μορφή. Και τιμήσαμε ακριβώς και τον εαυτό μας, τιμήσαμε τον άνθρωπο, τιμήσαμε το σώμα, τιμήσαμε την ομορφιά του ίδιου μας του είδους. Γεμίσαμε τον κόσμο με αγάλματα, με μορφές που οι άλλοι, ακριβώς επειδή δεν μπόρεσαν να μιμηθούν, γιατί οι άλλοι μιμήθηκαν και πάρα πολλοί είχαν και πολύ καλά αποτελέσματα. Είναι εξαιρετικά τα αντίγραφα των Ρωμαίων ελληνικών πρωτοτύπων, αν και έχουν φτιαχτεί από εργάτες της Καμπανίας κατά κανόνα, που ήταν Έλληνες. Κάποιοι άλλοι, επειδή δεν μπόρεσαν καθόλου να ασχοληθούν με το θέμα που διαπραγματευτούν, το βάλανε μέσα στα πολλά ου που όφυλαν να ακολουθούν ώστε να είναι εντάξει με τον εαυτό τους και με αυτό που εκπροσωπούσαν. Εμείς ήμασταν η θρησκεία, ο πολιτισμός, η παράδοση της μορφής. Καλλιεργήσαμε την αισθητική, καλλιεργήσαμε την αρμονία, καλλιεργήσαμε και τιμήσαμε τη μορφή. Οι δικοί μας λατρευτικοί χώροι είχαν να κάνουν με τον τρισδιάστατο χώρο, με τα 4 σημεία, με αυτόν τον κόσμο που βλέπουμε, τον υπαρκτό, τον πραγματικό. Και ήταν κατά κανόνα είτε τετράγωνοι, είτε μακρόστενοι, αλλά πάλι με 4 πλευρές. Πουθενά δεν υπήρξε στη δική μας την αρχιτεκτονική, την ιερή αρχιτεκτονική, ένα καπάκι που να μπαίνει από πάνω. Εμάς τελείωνε αυτή η εκδήλωση στο αέτομα και στην ελεύθερη ανάδυση προς τον ουρανό. Οι άλλοι που ήρθανε, δυσανασχετώντας για τη λατρεία ουσιαστικά των 4 πλευρών, του χώρου ουσιαστικά που κινούμαστε, φρόντισαν από πάνω να βάλουν, παίρνοντας στοιχεία από την αρμενική αρχιτεκτονική, να βάλουν ένα καπάκι, ουσιαστικά υποδουλώνοντας αυτό το χώρο που εμείς κινούμαστε, τον υπαρκτό χώρο, τον χώρο τον φυσικό που είναι η πραγματικότητα, υποδουλώνοντας τον σε ένα επέκεινα μιας άλλης αρχής, η οποία είναι έξω κοσμική και είναι πέρα. Εκεί έχουμε λοιπόν το καπάκι, το οποίο είναι με το ίδιο το άλλο το καπάκι, ακριβώς ίδιο, που μπαίνει επάνω στο τετράγωνο κτίριο και το ακυρώνει ουσιαστικά, το υποδουλώνει. Αυτό που βλέπουμε και καμαρώνουν σήμερα, αυτοί που το καμαρώνουν, ότι είναι ο εκπληκτικός αρχιτεκτονικός τρόπος εκδήλωσης της θρησκευτικότητά τους, ο οποίος στο μεγαλείο του αποδόθηκε στην Κωνσταντινούπολη στην Αγία Σοφιά, ουσιαστικά είναι η κατάργηση του φυσικού πραγματικού χώρου. Η κατάργηση του κατεξοχήν ιερού για εμάς, που είναι η κατάργηση της φύσεως. Η φύση ακυρώνεται γιατί θεωρείται άδεια από ιερό ή ακόμα χειρότερο αντίθετη στο ιερό, δαιμονική. Εκεί είναι το έσχατο παραλήρημα της άλλης πλευράς. Η φύση αυτή πρέπει να κυνηγηθεί, πρέπει να καταδιωχθεί, πρέπει να εξοβελιστεί. Αναφερόμαστε σε κάποιο ανύπαρκτο επέκεινα που κατοικεί το πραγματικό ιερό και το δικό μας, το κυρίαρχο, το απτό ιερό, το καταγγέλνουμε. Εκεί έχουμε τον άνθρωπο να βλέπει γύρω του μια πραγματικότητα άδεια από θεούς και άδεια από ιερό. Αποτέλεσμα είναι ότι δημιουργεί αυτό που είπε και ο Αλέν ντε Μπενουά, ο Γάλλος, το εφιάλτη του άδειου ναού. Γιατί εκεί που λατρεύεται η φύση πρέπει να είναι ένας χώρος που σφίζει από ζωή χρώματα, ήχους και μυρωδιές, όπως ήταν οι αρχαίοι ναοί των Ελλήνων, με κουρτίνες ακριβές,
διαφόρων χρωμάτων, με αφιερώματα, με οσμές θυμιαμάτων, με μουσικές, με ήχο, αρώματα, άνθη, φωνές. Ένας χώρος γεμάτος. Αντίθετα, για αυτούς ο χώρος λατρείας είναι άδειος. Στην καλύτερη των περιπτώσεων να έχει κάποια ιερά διακοσμητικά σαν γραφή, είτε να έχει κάποιες επίπεδες εικόνες, είτε να έχει κάποιες αναπαραστάσεις τρισδιάστατες, αλλά κατά παρακολούθηση ουσιαστικά του λοιπού επίπεδου κόσμου. Αλλά πάντοτε είναι ένας άδειος ναός, κατά μίμηση του αρχαίου θεάτρου, που κάποιος μαζεύεται και στείνεται για να του πει κάποιος κάτι. Είναι πλήρης διάσταση ανάμεσα στη μία αντίληψη του ιερού και στην άλλη. Εμείς έχουμε γεννηθεί, έχουμε ανατραφεί μέσα δυστυχώς σε μία αντίληψη τελείως διαφορετική από αυτή που ανήκει στους προγόνους μας. Εδώ μιλάμε συνεπώς για επανεφεύρεση. Καλούμαστε να ξανακαταλάβουμε από την αρχή τις διαστάσεις που δίνανε σε αυτές τις έννοιες, στο ιερό, στις συλλήψεις, οι πρόγονοί μας, και να τις επαναφέρουμε. Είναι ένα πολύ δύσκολο εγχείρημα, γιατί ακριβώς έχουμε χάσει εμείς την επαφή. Αλλά και τα προηγούμενα δύο επίπεδα είναι πάλι δύσκολα επιχειρήματα. Όπως ακριβώς η αντίληψη του ανθρώπου σε μια οργανική σύνδεση με κάτι πιο πέρα από αυτόν, όχι ως άτομο, και επίσης ότι ο άνθρωπος είναι υποχρεωτικά πολιτικό όρο. Αφήνουμε και αυτές τις τρεις διαστάσεις και περνάμε και τώρα και στην τέταρτη, η οποία ίσως είναι πιο σημαντική, γιατί από εκεί κάποιος οφείλει να ξεκινήσει. Εδώ είναι μια προσωπική διάσταση που έχει να κάνει με το πώς εμείς λειτουργούμε. Όχι ως εγώ ή ως άτομα, είπαμε προσωπική, διότι αφορά το δικό μας χώρο και τον εσωτερικό μας κόσμο. Εδώ οι πρόγονοί μας είχαν καταθέσει, όπως και οι άλλοι πολιτισμοί των εθνικών που είχαν αξία πολιτισμική, συγκεκριμένα συστήματα αξιακά, τα οποία όλοι οι άνθρωποι οι οποίοι είχαν ένα επίπεδο όφυλαν ή ανήκαν στην παράδοση, οφείλαν να ακολουθήσουν. Όπως οι Ιάπωνες είχαν λόγω χάρη οι πολεμιστές το Μπουσίντο, που είναι ένας κώδικας αυτός αξιών, έτσι και οι πρόγονοί μας είχαν φτιάξει τέτοιους κώδικες αξιών. Στους προγόνους μας αυτές οι αξίες εκφραζόντουσαν με μία λέξη κλειδί, η οποία υιοθετήθηκε αργότερα. Άμα διαβάσετε κάποια συγγράμματα που έχουν να κάνουν με αυτά τα πράγματα, αμετάφραστος κατά κανόνα το παρουσιάζονται με την αρχαία γραφή, μετά το περνάνε με την αγγλική του απόδοση, η οποία αγγλική απόδοση βέβαια δεν είναι ξεκάρβονη και έχει να κάνει με τη λατινική ονομασία, η οποία λατινική ονομασία έχει μια κοινή ρίζα με την λέξη ήρος, τη δικιά μας. Φυρ, βυρ, βίρτσου και η δική μας εκδοχή αρετή.